Δίκιο έχεις. Δεν μοιάζω και πολύ έτσι που με καταντήσανε. Αλλά αν με καλοπροσέξεις, εγώ είμαι ο Γεροκολοκοτρώνης. Το λοιπόν θα μου κάνεις μια χάρη. Τι χάρη? Θα μου ξύσεις λίγο την πλάτη. Τι μου να έχεις. Άντε ευχαριστώ. Κι άμα περνάς από εδώ να με τιμάσει. Έλα, γρήγορα. Σοβαρά. Δεν σε έχουν στρατηγέ, τι μου κάνετε? Καλώς τον, εσύ τι μου κάνεις? Ας τα λέμε καλά. Αυτό τι είναι άσμα? Εγώ τι νέα να. Κάθομαι εδώ και φιλοσοφώ. Σε ξέρει. Την ωραία θέση, δεν είναι πέρασμα. Εκείνο το καρασκάκι τον έκαναν άγαλο. Νομίζω. Θα τον κάνανε, δεν μπορεί. Όλους θα μας κάνουν. Δεν θα την γλιτώσει κανένας μας. Τον κάνανε, εγώ το έχω δει το άλλο. Εδώ κοντά είναι. Δεν θυμάμαι. Εσύ μίξεις την πλάτη πρωτήτερα. Να την ξαναξήσω. Προσφέρας μου κάνεις εσύ μια μικρή χάρη. Πώς το θες? Θα μου κατεβάζει λίγο το χέρι. Έχει χρειαστεί έτσι με το σαν τους πειρατάς. Πιο δυνατά. Έλα λίγο ακόμα. Δόξα σε ο Θεός. Το ζευγό. Άντε μπράβο. Μπράβο και μη σε νοιάζει. Πιο δυνατά. Έλα λίγο ακόμα. Τι που μου το ξέραν ο πειρατάς. Μπράβο. Τι ωραίο είναι να έχεις τα χέρια σου λιτάρου. Ο πατέρας μου μου είπε ότι τα δικάσανε για προδοσία. Είναι αλήθεια? Το κρύβουνε. Όχι, αλλά δεν το πολύ λένε τώρα. Ρε Σιλίκια, για σκέψου να δεις. Εμένα με 45 χρόνους στον πόλεμο με βγάλανε προδότη. Αλλά τέλος πάντων, ειρήνη είχαμε, εχθρούς είχα, εξουσία ήταν, το καταλαβαίνω. Αλλά το να μπορεί να δίνει χάρη στους γερόντους, Πλαπούτα και Κολοκοτρώνη, ένα σχολιαρούδι που ήρθε χθες από τη Μαμαρία με διαλογή των ξένων. Τον βασιλεύς των Ελλήνων. Αυτό δεν το κατάπια ούτε πεθαμένος. Βρε τι γέλιο κάνα πεθαμένος άνθρωπος. Ο Θεός να με συγχωρέσει. Και ύστερα. Και που λες ύστερα, μου κάνα και ένα γλέδι στο παλάτι για να με τιμήσουν. Με πάνε ο βασιλιάς να καλύψω πλάι του. Σε μια στιγμή λέει του διερμηνέα να με ρωτήσει ποια τιμή και ανταμοιβή θέλω και ό,τι να είναι θα μου τις δώσει. Τι θέλω, πες τα βιόλια να παίξουν ένα κλέφτικο. Άντε, φύγετε τώρα, γιατί έχω να ετοιμαστώ για αύριο. Αύριο, τι θα γίνει αύριο? Αύριο ξημερώνει πάλι 25 του Μάρτη. Θα έρθουνε με στεφάνια και τούμπανες. Εγώ θα με κυκώνω σαν άγαλμα. Και σαν έρθει η στιγμή να βγει μπροστά ο Μαγκούβης που θα βγάλει το λόγο, στάσου να του πω. Κάθε χρόνο τον λόγο τον ευγάνατε εσείς. Φέτος θα τον ευγάνουμε εμείς. Για ακούτε βρε τωρινοί Έλληνες. Άμα σας φέρει για παράδειγμα εμάς τους πεθαμένους, μάθετε να ξεχωρίσετε με ποια φωνηλιά σας το λένε. Και άμα σας λένε για την ελευθερία που πολεμήσαμε, να τη βλέπετε πρώτα, ανέβει 4 μάτια. 2 μπροστά για να βλέπει τον κατακτητή και 2 πίσω για να βλέπει εκείνον που θέλει να φύγει ο κατακτητής και να γίνει αφέντης αυτός. Προσέχετε Έλληνες, εμείς οι παλιοί όσο ζούσαμε πολλά επικρατήκαμε και αδικηθήκαμε. Κι αν θέτε στα αλήθεια να τιμήσετε εμάς τους παλιούς, μη μας τυράτε πλέον. Κάμετε το δικό σας δρόμο. Πάτε μπροστά, διαγωνιστείτε. Εμάς το έργο μας και ο καιρός μας επέρασε και δεν μοιάζει με το δικό σας. Μην σας λένε πως εμείς αγράμματοι με ένα ξεροκόμματο και την πίστη στο Χριστό κάναμε θάματα. Πού σου ρε Καραϊσκάκη να τα πεις καλύτερα. Εμείς επολεμήσαμε για να έχετε εσείς τα γράμματα και το ψωμί που δεν είχαμε. Να μην κοιτάζετε θάματα για να ζήσετε μια ζωή ανθρωπινή. Είπαμε μέσα, σήκω και έλα βοήθα. Αφήστε το δικό μας δρόμο και κοιτάτε το δικό σας. Εμείς τι άλλο να θέμε. Παπαβλέσσα, έπαμε στο Γεροπλαπούτα. Άι μπράβο, πέστε μας ένα τσάμικο. Μπράβο. Μπράβο.